Δραστήρια, ανήσυχη, αντιδραστική έως και νευρική. Η ίδια τα λέει αυτά για τον εαυτό της. Η Ειρήνη Παπαδοπούλου έγινε γνωστή μέσα από ένα talent show και την σκληρή σε βάρος της κριτική από τον Γιώργο Θεοφάνους. Μου απέδειξε ότι όταν θέλεις μπορείς να κάνεις οτιδήποτε, αλλά επίσης μου απέδειξε όταν είσαι τόσο τραγουδιστής, παραμένεις τόσο τραγουδιστής. Δεν θα γίνεις και ο μεγάλος. Γεννήθηκε στο Καζακστάν από Έλληνες γονείς με ποντιακή καταγωγή και σε μικρή ηλικία εγκαταστάθηκε στο Μενίδη. Με αφορμή τον τόρο που είχε προκληθεί από τις δηλώσεις της Ελένης Φουρέιρα πριν από 2,5 χρόνια, το Παπαδοπούλου μίλησε ανοιχτά για αυτό που όλοι σήμερα αποκαλούμε bullying. Στα 13 της δούλεψε ως σερβιτόρα στις διακοπές της στην Κατερίνη. Ενθουσιάστηκε για τα πρώτα της χρήματα. Αυτό το έχει στο μυαλό της ως και σήμερα. Θα αρρωστήσω αν αισθανθώ ότι δεν είμαι χρήσιμη, ότι δεν έχω δικά μου χρήματα. Θα νιώθω ανασφαλής αν δεν δουλεύω, λέει χαρακτηριστικά. Στο σχολείο ήταν καλή μαθήτρια και αθλήτρια του handball. Σπούδασε εκπαιδευτικός πολιτικών δομικών έργων. Από το 3ο έτος στη σχολή ξεκίνησε να εργάζεται στη νύχτα. Μαγειρεύει ελάχιστα. Αποφεύγει τις σάλτσες, την κρέμα γάλακτος και τη μαγιονέζα. Δηλώνει εκτός από όλα όσα είπαμε στην εισαγωγή και λίγο περίπλοκη, αρκετά ευαίσθητη και αρκετά εγωίστρια. Έχει έντονο το αίσθημα της δικαιοσύνης και τρελαίνεται με την αδικία. Στα προσωπικά της, τα τελευταία 5 χρόνια τη βλέπουμε στο πλευρό του επιχειρηματία και πρώην προέδρου της Παελάρισα, Κώστα Πιλαδάκη. Πριν αρκετά χρόνια, ένας άντρας που δεν ήθελε να χωρίσουν συμπεριφέρθηκε με ακραίο τρόπο μπροστά της. Εκείνη του ξεκαθάρισε ότι δεν θα μπορούσαν να συνεχίσουν τη σχέση τους. Και αυτός έσπασε με το κεφάλι του το παρμπρίζ του αυτοκινήτου του. Δεν ξέρω ποιος την έχει πάρει την κουβέρτα σου και δεν υπάρχει κάποιος που μιλάει αυτή τη στιγμή. Τι θες να κάνουμε, θες να τσακώνεσαι με όλους? Ορίστε. Ορίστε. Ορίστε, Σόφη. Το ορίστε, Σόφη είναι το νέο τι είπατε, λένε οι ειδικοί σερβαϊβορολόγοι, όταν η Ειρήνη ζήτησε το λόγο από τη Σόφη Πασχάλη με αφορμή μια κουβέρτα, μια μάλλον κρύα νύχτα στον Άγιο Δομήνικο. Στους θεατές που την είδαν για πρώτη φορά αμακιγιάριστη στο reality επιβίωσης γεννήθηκαν αρκετές αφορμές για τρολάρισμα, όπως το λέμε πια. Δεν μοιάζει με την λαϊκή ντίβα που οι περισσότεροι γνώρισαν επί πίστας και στα πλατό του X Factor. Τώρα η Παπαδοπούλου βάζει κι αυτή μια μπάρα μες στα νύχια. Θέλει άλλο έναν πόντο για να δώσει την νίκη. Το κάνει, κυρίες και κύριοι, 1-1 ισοφαρίζουν. Η διάσημη και ο Γιάννης Παλιάρας αγκαλιάζει την Ειρήνη και τη σηκώνει ψηλά. Στο παιχνίδι είναι ιδιαίτερα μαχητική. Θεωρείται ως μία από τις πιο δυνατές παίκτριες των διασύμων, γι' αυτό άλλωστε και την αποκαλούν μπουλντόζα. Τα έβαλε με τη συμπαίκτρια της Μαριάννα Καλέργη και τόλμησε να κοιτάξει στα μάτια το Γιάννη Παλιάρα. Αυτές τις κολοτούπες αλλού, Γιάννη, όχι σε μένα. Δεν μοιάζει πια καθόλου με εκείνο το κορίτσι που κοίταζε συνοφριωμένο τον Γιώργο Θεοφάνους στα live του X Factor. Θέλω να τεστάρω τα όρια μου, να ξεπεράσω τους φόβους μου και να ζήσω αυτή την πρόκληση και αυτή την εμπειρία.